Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Ανατολή Σπορ από το κλειστό γυμναστήριο του Αγίου Νικολάου. Σε ζωντανή μετάδοση θα παρακολουθήσετε το σπουδαίο παιχνίδι ανάμεσα στον Κρούστα και το Μόλο. Τηρήθηκε ενός λεπτού σιγή πριν το τζάμπολ, καθώς συμπληρώνεται ένας χρόνος από το χαμό, από το θάνατο της μητέρας του Θανάση Μπέρκοβιτς, από τους διοργανωτές του φετινού 13ου εργασιακού Βασιλάκης για την ομάδα του Κρούστα, στον Τίμο Μπέρκοβιτς. Γεροντής μέσα στη ρακέτα, ωραία προσπάθεια, διείσδυση και το καλάθι. Τον Αγαπητό, περιμένει να κατέβει και ο Γεροντής, θα του δώσει την μπάλα. Είναι μόνος ο Βιδάλης στη γωνία, θα επιχειρήσει το τρίποντο, είναι εύστοχο. Το βάδισμα 5 πόντων. Η επίθεση στην ομάδα του Κρούστα. Βασιλάκης, δίνουν το σουτ, το επιχειρεί αυτός και τιμωρεί την άμυνα του Μόλο. Τώρα στην πρώτη προσπάθεια θα γίνει το λάθος, ευνηδιασμός. Ο Βιδάλης να εξωτεί. Πρώτο δεκάλεπτο, Βιδάλης φεύγει και πάλι έξω από τα σκριν. Ωραία η κίνησή του, όλο το δρόμο μπροστά από το υψωμένο χέρι. Οργανωμένη επίθεση τελικά, τραβηγμένο σουτ, αλλά θα ευστοχίσει ο Ανδρουλάκης. Το Βασιλάκη, ξανά ο Αγαπητός, μια από τις γνωστές του κινήσεις, με ταμπλό τώρα θα στοχίσει ο ίδιος. Το rebound, goal foul. Δημήτρης Αγαπητός. Θα ευστοχίσει και σε αυτή του Μόλο. Βιδάλης, διεισδυτικός παίχτης, τραβηγμένη προσπάθειά του, ίδιος όμως έρθει εκεί να διορθώσει την κατάσταση και να σκοράρει. 2 δευτερόλεπτα, θα σηκωθεί ο Αγαπητός στο σίδερο και έτσι ολοκληρώνεται η πρώτη περίοδος εδώ στο κλειστό του Αγίου Νικολάου. Εξαιρετικό παιχνίδι, παρακολουθούμε μετά από 10 λεπτά. 18-7 η ομάδα του Κρούστα, σε περίπου ένα λεπτό περιγραφή του δευτέρου δεκαλέπτου. Έχει μπροστά του το Βιδάλη, αυτός είναι να ξεμαρκάρει στο Γιαπιτζάκι στην κορυφή, αφήσει για τον Ανδρουλάκη, επιχειρεί ακόμα ένα τρίποντο. Ευκαιρία να ξαναδώσει προβάδισμα 10 πόντων στην πρώτη. Αγαπητός περνάει πολύ ωραία σε θέση σέντερ, εκεί ο Μακριδάκης αστόχησε, ήρθε να πάρει το rebound το Αγαπητός. Το φωτοσούτ, ευκαιρία για ευνηδιασμό. Βιδάλης, ούτηρε στο ψωμί του αυτές τις φάσεις του Γιώργου Βιδάλη στο συν 11. Δεν έχει πόντο μέχρι στιγμής. Θα τον πετύχει λάθος από τον Αγαπητό, νέος ευνηδιασμός για τον Ζωφοριανάκη με το Βασιλάκη και νέο καλάθι. Αγαπητός για το Μακριδάκι, ωραίο σουτ αλλά πρίντεζης. Αγαπητό, Γεροντής τελικά από τα 6 μέτρα, καλό σουτάκι και ευστοχή. Ολοκληρωθεί το ημίχρονο στο κλειστό του Αγίου Νικολάου σε ένα μεγάλο παιχνίδι το οποίο βλέπουμε. Αγαπητός, ωραία προσπάθεια, ο ίδιος το rebound, το ίδιο το καλάθι. 33-22. Χρειάζεται η ομάδα τους πόντους τους, απαντάει με ένα πολύ όμορφο καλάθι. Λίδερο follow του Γιαπιτζάκη, άστοχο. Βιδάλης από το κέντρο δεν θα προλάβει να σουτάρει. 33-26, αυτό είναι το σκορ του πρώτου μηχρόνου σε ένα πολύ καλό παιχνίδι το οποίο μας προσφέρουν οι δύο ομάδες στο κλειστό του Αγίου Νικολάου. Στον κόσμο που βρίσκεται στις κερκίδες και σε εσάς που το παρακολουθείτε από τις οθόνες των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Έχει καλά κρατήσει στο κλειστό του Αγίου Νικολάου ανάμεσα στον Κρούστα και στο Μόλο. Στην ομάδα του, εύστοχο στην πρώτη. 36-31 και 37-31. Αγαπητός Βασιλάκης, ζώνει τώρα το Μόλο. Γεροντής, ωραία ενέργεια, ωραίο καλάθι. Γεροντής, Τίμος Μπέρκοβιτς, δεν θα διστάσει. Τον άφησαν τον Κρουστιανόν. Μπέρκοβιτς, καλή κίνηση,
και φάουλ σωστά. Θανάσης Μπέρκοβιτς, τη γραμμή των βολών. Πάντως ο Βιδάλης είναι στη γραμμή, αξιοποιεί. 43. Θυμίζουμε ότι οι Κρουστιανοί είχαν βρεθεί μπροστά ακόμα και με 13. Ο Γιαπιτζάκης είναι ο μόνος του, θα το δοκιμάσει και θα δικαιωθεί. 49-45 συν 4 το Μόλο. Θα γίνει το λάθος τώρα. Προσπαθεί να βγάλει συνδυασμό ο Βιδάλης. Είναι με γρήγορα πόδια. Πολύ δύσκολη προσπάθεια και καλά. 47-49. Δίκτυος ποινής. Εύστοχος Γιαπιτζάκης. Του δίνουν το τρίποντο. Το πετυχαίνει μάλιστα. 48-54 με την μπάλα. Και ο Βιτζάκης τον ακολουθεί. Ωραία η προσπάθεια του αγαπητού Βιδάλης. Πάει μόνος με το Σπυριδάκι. Θα πάρει το επιθετικό, είναι το φάουλ τελικά. Υπόδειξη ήταν τώρα εδώ για τον Θανάση Μπέρκοβιτς να ρίξει τη διαφορά και ακόμα και στον πόντο. Μειώνει ευστοχή στην πρώτη. Αγαπητός λίγο πιο μέσα από τις βολές, ισοφαρίζει. Συναρπαστικό, δραματικό θα είναι το φινάλε. Λεωφοριανές έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό για Πιτζάκης. Να δούμε. Φούσκης είναι μόνος από τη γωνία για 3 μέσα. Μεγάλο σουτ, μεγάλο τρίποντο από το Φούσκι. Θα το κάνει για να πάρουν το επιθετικό rebound και αυτό έγινε επιθετικό φάουλ του αγαπητού, ο οποίος είναι έξω φέρνω. Βγαίνει έξω από τα ρούχα. Πήρε το επιθετικό rebound, πέτυχε το καλάθι, ζήτησε και φάουλ. Έχει σφιγμό η ομάδα του Κρούζα. Παρότι μπήκε τώρα και η δεύτερη, υπάρχει χρόνος για να ανατρέψει την κατάσταση. Πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολοι για αυτούς. Στα 12 δευτερόλεπτα ο Στάμος σκοράρει για το 56-58 στο παιχνίδι μπάσκετ. Σοφοριανάκης μέσα η πρώτη, τη δεύτερη. Τότε τα πράγματα είναι πολύ αστοχή τελικά. Ο Μπέρκοβιτς πήρε το rebound. Βασιλάκης, Στάμος στα 4. Θα πετάξει την μπάλα στο ταμπλό και καλάθι. Απίστευτη εξέλιξη. Το μπάσκετ μόνο προσφέρει αυτές τις συγκινήσεις. Ένα σκοτωμένο τρίποντο του Στάμου. Ένα μεγάλο καλάθι, ένα μεγάλο σουτ. Δεν το περίμενε κανείς, νομίζω αυτό. Παραμένουμε στο Χριστοδουλου για το έξτρα πεντάλεπτο της παράτασης. 55, Θανάσης Μπέρκοβιτς με πλάτη, θα πετάξει την μπάλα στο σίδερο, ίδιος το rebound, θα σηκωθεί ξανά, ο Μπέρκοβιτς θα πάρει φάουλ και δικαίωμα για 2 βολές. Από πάρα πολύ ώρα. Στη δεύτερη τώρα που η μπάλα είναι βαριά, ευστοχεί ο Μπέρκοβιτς, 61-60. Στάμος, πολύ ωραία ρόλαρε στην πλάτη του αντιπάλου του και θα πετύχει το καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Στάμο μέσα. Καλή άμυνα του Στάμου, θα τον αποφύγει όμως, θα μειώσει στους 2,60. Αν θα είναι ψύχρεμος μετά από μια μικρή το καλάθι. 65-62 και τώρα 66-62. Η επίθεση για το Μόλο, Φούσκης για 3, ταμπλό και έξω στο σίδερο, Γεροντής στο rebound, κρατάει τη νίκη. Απίστευτη εξέλιξη, μεγάλη νίκη για τον Κρούστα, η πρώτη ήττα για το Μόλο, σπάει το αίτητο. Ο περσινός πρωταθλητής ο Κρούστας που δείχνει ότι και φέτος θα είναι από τους βασικούς εκδικητές του τίτλου και του πρωταθλήματος.